μετά την παρέμβαση του Βούλγαρου αμυντικού της Κηφισιάς πάνω στον Ιρανό, σε μια φάση που θα ξαναδούμε. Έχει κερδίσει την μπάλα ο Ταρέμι, εκτελεί ο Ιρανός, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 Ολυμπιακός με σκόρερ τον Μεχντή Ταρέμι, ο οποίος στο 19ο λεπτό εκμεταλλεύεται αυτό το πέναλτι που ο ίδιος κέρδισε και δίνει προβάδισμα στους ερυθρόλευκους μετά το μαρκάρισμα του Πέτκοφ πάνω στον Ταρέμι. Ο πρώην επιθετικός της Ίντερ ανέλαβε την εκτέλεση και έκανε το 1-0. Δυνατά εκτέλεσε στην αριστερή γωνία, εκεί όπου έπεσε ο Ραμίρες, αλλά δεν μπόρεσε να αποκρούσει. Δείτε καλά πόσο δυνατά εκτέλεσε ο Ιρανός, στέλνοντας την μπάλα στην αριστερή γωνία, εκεί όπου δεν μπορούσε να φτάσει ο Ραμίρες, ο γκολκίπερ της Κηφισιάς. 1-0 λοιπόν για τους ερυθρόλευκους, ενώ ξεπερνάμε σιγά σιγά το πρώτο 20 λεπτό. Είδαμε σε επανάληψη το πέναλτι